γραμματέας, οργανωτικός και αναπληρωτής των Προέδρων. Και τα 3 μέλη, αλλά η πενταμελής αυτή η επιτροπή όταν συνεδριάζει είναι ισότιμα μέλη. Ισότιμα μέλη. Υπάρχει αυτή η πρόταση. Φίλες και φίλοι, συναγωνιστές και συναγωνίστριες. Όπως είπα, αυτά δεν είναι αποφασισμένα. Όλα αυτά θα τα συζητήσουμε όχι μόνο σήμερα, θα ακούσουμε προτάσεις διάφορες, αλλά όμως, όπως είπα, πολλή δουλειά θα γίνει σε αυτή την επιτροπή. Την οργανωτική καταστατική, όπου ο καθένας όπως θέλει να έχει άποψη, να έρθει να καταθέσει τις απόψεις του, και αν είναι υπαρχία και δεν μπορεί να έρθει να στείλει εγγράφος στην επιτροπή. Έχουμε μπροστά μας 40 μέρες, 42, πόσο είναι 43 και μέχρι το συνέδριο, αυτή η επιτροπή μπορεί να συνεδριάσει οπωσδήποτε μια φορά, μπορεί και 2 φορές. Και βεβαίως θα συνεδριάσει πολλές φορές μετά το Πολιτικό Συμβούλιο για να φέρει τελικά ποιες προτάσεις είναι επικρατούσες στο συνέδριο που θα κάνουμε. Να είστε βέβαιοι όμως ότι όλα θα πάνε πολύ καλά και θα πάμε ενωτικά. Δεν υπάρχει κανένας εδώ που να ενδιαφέρεται για κάποια καρέκλα ή να μην αφήσει και την καρέκλα κτλ. Αυτά σας το λέω υπεύθυνα εγώ που τα ζω όλα από κοντά. 2 λόγια, να μην πάρω το λόγο ξανά πάλι όσο αντέχω από το βίθο. Να πω 2 λόγια ακόμη για την οργανωτική μας ανασυγκρότηση. Σήμερα παρουσιάζεται πραγματικά η πολύ μεγάλη ευκαιρία το κόμμα μας να ανασυγκροτηθεί οργανωτικά σε όλη την Ελλάδα και το βλέπετε κι εσείς παντού ότι μας ψάχνουν να μας βρούνε, γιατί είμαστε πραγματικά εκείνο το κόμμα που είμαστε πραγματικά οι συνεπείς αγωνιστές όλα αυτά τα χρόνια, συνεπείς σοσιαλιστές που δεν αλλάξαμε γραμμές, δεν έχουμε προδώσει και είμαστε κοντά στο λαό. Πραγματικά μας ψάχνουνε και εμείς δεν μπορούν να μας βρούνε κάποιοι. Και μας παίρνουν τηλέφωνο στα κεντρικά δηλαδή για να μπορέσουμε αυτό σε επικοινωνία με κάποιους νομούς κλπ. Κάποιους από εσάς. Δείτε γύρω σας τι γίνεται και προσπαθήστε ο καθένας να μπορέσει να βάλει ένα λιθαράκι παραπάνω. Και ενώπιση του συνεδρίου βεβαίως, αλλά και όχι μόνο και να μας βρουν και μετά. Μια οργανωτική ανασυγκρότηση δηλαδή σήμερα είναι και ωφέλιμα, αλλά είναι και πολύ, θα έλεγα δηλαδή πιο εύκολη από ό,τι ήταν άλλες εποχές. Ένα άλλο θέμα είναι ότι παράλληλα με τις προσυνεδριακές μας διαδικασίες και παράλληλα με την οργανωτική μας ανασυγκρότηση υπάρχει περίπτωση να έχουμε και εκλογές. Το λέω υπάρχει περίπτωση, γιατί εγώ να σας πω την αλήθεια δεν περιμένω εκλογές μέχρι τον Ιούνιο, ούτε το φθινόπωρο, δεν ξέρω, όσο αυτοί θα το τραβήξουν όσο μπορούν πιο πίσω. Αλλά όμως τίποτα δεν αποκλείεται να υπάρχουν και ξαφνικά ή και όπως το λένε τέλος Απριλίου, ξέρω εγώ κλπ. Εμείς όμως πρέπει να προετοιμαζόμαστε και γι' αυτό. Τι σημαίνει αυτό? Θα πρέπει να έχουμε από τώρα κατάρτιση ψηφοδελτίου σε όλη την Ελλάδα. Και ιδιαίτερα στους νομούς εκείνους οι οποίοι έχουμε μεγάλες πιθανότητες να προβληθούν στελέχη μας και να επιλέξουμε και αν είναι δυνατόν και βουλευτή. Έτσι, θα πρέπει από τώρα δηλαδή να γίνει μια καταγραφή. Εμείς παράλληλα θα καταγράφουμε και αυτούς οι οποίοι θα μπορούν να κατέβουν στο ψηφοδέλτιο. Τώρα το πώς θα γίνει, θα μου πει κάποιος τι θα γίνει, σίγουρα θα είμαστε, κοιτάξτε. Βασικά σας είπα δεν περιμένουμε εκλογές και θα έχουμε μπροστά μας τον δρόμο. Αλλά όμως αν έχουμε ξαφνικά δεν έχουμε άλλη λύση πέραν από να τιμήσουμε τη συνεργασία που έχουμε αυτή με το ΣΥΡΙΖΑ. Παρότι έχουμε διαφωνίες, διαφωνούμε κλπ. Με το ΚΚΕ δεν θα μπορούσαμε να έχουμε, κάτι άλλο δεν θα μπορούσε να υπάρξει. Και οπότε τι θα γινότανε, δηλαδή δεν υπάρχει κάποια άλλη περίπτωση να συνεργαστούμε με ποιον άλλον. Δυο στην αριστερά, το ΚΚΕ και ο ΣΥΡΙΖΑ. Άρα θα τιμήσουμε αναγκαστικά τη συνεργασία μας, παρότι έχουμε διαφωνήσει και με τους δυο, και με το ΚΚΕ και με το ΣΥΡΙΖΑ. Λοιπόν, επίσης ότι θα ήθελα να σας πω ότι επειδή σε αυτή την Κεντρική Επιτροπή υπάρχει και οικονομικός απολογισμός, το μπροστά μου το σημείωσα, να πάρετε, υπάρχει οικονομικός απολογισμός, έγιναν χθες έλεγχοι στα βιβλία από την Τριμηνή Επιτροπή, όπως κατά έτος γίνονται έλεγχοι και όλα έχουν καλώς, βέβαια φτωχά, πολύ φτωχά, δεν τα αναφέρω γιατί δεν έχουμε, τα λεφτά μας είναι μη πω μείον, έτσι. Γιατί έχουμε λαμβάνει από το ΣΥΡΙΖΑ και αυτοί δεν μπορούν να μας δώσουν χρήματα, γι' αυτό δεν είχαμε και την δυνατότητα να πάμε κλιμάκια, να αναπτυχθούμε κλπ. Το τελευταίο καιρό. Ελπίζοντας όμως τώρα ότι έχουμε υποσχέσει ότι θα μας δώσουν κάποια χρήματα για το συνέδριο και για τις εκλογές. Και όλα ακόμα πολιτικοειδεολογικά να πω για να μην κατέβω. Φίλες και φίλοι, είναι γνωστό ότι
από την ίδρυσή του το δίκη είχε ως θέση, θεμελιακή θέση, ότι είμαστε αντίθετοι στη συνθήκη του Μάστριχτ. Είμαστε αντίθετοι στη συνθήκη του Μάστριχτ. Όταν κάποιοι άλλοι ήταν υπέρ της συνθήκης του Μάστριχτ, εμείς από τότε λέγαμε ότι η συνθήκη του Μάστριχτ που μας οδηγούσε στην ΟΝΕ και στην Ευρωζώνη και στο ευρώ, από τότε είχαμε προβλέψει ότι δεν θα υπήρχε καμία σύγκληση, αλλά θα υπήρχε περαιτέρω απόκλιση των οικονομιών και οι λαοί συνεχώς αυτών των φτωχών χωρών που είχαν ενταχθεί στο ευρώ συνεχώς θα φτωχαίνουν, και αυτό πραγματικά έγινε με την υπερχρέωση και του δημοσίου χρέους του κράτους, αλλά και την υπερχρέωση των οικοκυριών, γιατί αυτό γινόταν στην αρχή. Κάποια στιγμή η υπερχρέωση όμως σε πνίγει, σου φέρνει τη θηλιά. Έτσι λοιπόν ήρθε πραγματικά και η κρίση χρέους που λέμε, αλλά και η κρίση χρέους των οικοκυριών προς τις τράπεζες. Και με τις περικοπές εισοδημάτων και όλα αυτά, με 1 εκατομμύριο ανέργους σήμερα που έχει η χώρα μας, δεν αντέχει. Το λέγαμε τότε, η χώρα μας δεν ήταν ανταγωνιστική. Ούτε τότε. Δεν είχε και ανταγωνιστικότητα, παρότι είχε δικό της νόμισμα. Αλλά όμως μπορούσε κάθε φορά να κάνει διολίσθηση, υποτίμηση, να ελέγχει δηλαδή και να μπορεί να είναι κάπως ανταγωνιστική και κάπως να αναπτύσσεται. Σκεφτείτε τότε που είχε η δραχμή, τότε, πριν πούμε στην ΟΝΕ, είχε τα τελευταία 10 χρόνια είχε υποτιμηθεί έναντι του δολαρίου, γιατί δεν υπήρχε ευρώ, 80%. Όταν μπήκαμε στο ευρώ, σήμερα, τα 17 χρόνια, μέσω του ευρώ δηλαδή, έχει ανατιμηθεί η δραχμή 80%. Αφού τότε δεν είχαμε ανταγωνιστικότητα με την συνεχόμενη υποτίμηση του δολαρίου που υπήρχε, πώς θα έχουμε σήμερα ανταγωνιστικότητα με την ανατίμηση αυτή? Καταλαβαίνετε, ένα σκληρό νόμισμα, μια φτωχή χώρα, αδύνατη χώρα που δεν έχει οργάνωση, γιατί δεν είναι μόνο η ανταγωνιστικότητα, δεν είναι μόνο θέμα να μειώσει τους μισθούς, αυτό που λένε, είναι ψέματα. Θέμα οργάνωσης είναι, γραφειοκρατίας και άλλα πράγματα. Το ελάχιστο είναι η μισθή. Γιατί δηλαδή έχει ανταγωνιστικότητα η Γερμανία που έχει υψηλούς μισθούς? Πώς γίνεται? Γιατί έχει καλύτερη οργάνωση. Έτσι λοιπόν το ξέραμε αυτό. Παρ' όλα αυτά όμως μας βάλανε στο ευρώ και σήμερα να τα αποτελέσματα, τα γνωστά. Και όλα τα μέτρα αυτά σήμερα που παίρνονται είναι στο όνομα του ευρώ, να παραμείνουμε στο ευρώ, αν είναι δυνατόν. Και τώρα ακόμη κάνουν πώς να το βλέπουν κάποιοι. Είναι γνωστό, είναι σίγουρο ότι αυτό που μας λένε ότι η άτακτη επιστροφή της δραχμής αύριο το πρωί ξαφνικά, εάν δεν έχει προετοιμαστεί η χώρα πριν, βεβαίως θα φτωχύνει το λόγο περισσότερο. Αλλά όμως εμείς δεν μιλάμε γι' αυτό. Μιλάμε πρώτα να γίνουν κάποια πράγματα και μετά να γίνει αυτό. Για να γίνει η επιστροφή της δραχμής, εμείς λέμε 5 πραγματάκια. Απλά πράγματα. Ένα είναι να υπάρχει μια άλλη κυβέρνηση. Όχι αυτή η κυβέρνηση που μας έφερε εδώ, γιατί αυτή είναι με τις αγορές. Εμείς θέλουμε να είναι με το λαό. Μια άλλη κυβέρνηση αναλλακτική, σοσιαλιστική και πατριωτική. Δεύτερο, να υπάρξει διαγραφή του χρέους. Δεν είναι δυνατόν το χρέος αυτό, το έχουμε πληρώσει 2 και 3 φορές, εμείς να δεχόμαστε να το πληρώσουμε. Δεν υπάρχουν λεφτά να πληρώσουμε, τέλος. Διαγραφή του χρέους. Μέσα από στάση πληρωμής στην αρχή. Θα υπάρχει μετά η διαγραφή. Το τρίτο, το σπουδαιότερο είναι ότι η χώρα μας έχει μεγάλο πλούτο. Το ξέρουμε όλοι, αλλά δεν το αγγίζουν το πλούτο. Αγγίζουν τα χαμηλά στρώματα. Προσέξτε, υπάρχουν ο συσσωρευμένος πλούτος στη χώρα μας, που του έχει μόνο το 1% του λαού, το 9% δεν το έχει, είναι πάνω από 2-3. Πάνω από 2-3. Είναι είτε σε ομόλογα, είτε είναι σε μετοχές, είτε είναι στις Ελβετίες, είτε είναι σε ακίνητα, σε φιλέτα και όλα αυτά. Αυτό αν φορολογηθεί με έναν ελάχιστο συντηρητή, 20%, γιατί αυτό είναι παράνομος πλούτος, ο οποίος έχει βγει έξω παράνομα. Εάν φορολογηθεί σωστά, θα πάει με 45%, συν προς αυξήσεις θα πάει 70-80%. Δεν λέω αυτό. Τους λέμε 20% και μόνο, θα πάρει δηλαδή η χώρα μας απευθείας 300 με 400 δις σταδιακά, δεν τα πάρει αμέσως, ξέρουμε καλά, τα πάρει σταδιακά. Αλλά όμως θα πάρει λεφτά γρήγορα. Θα σταθεί η χώρα όταν θα υπάρχει αυτή η επιστροφή στο εθνικό νόμισμα. Αυτό όμως πρέπει να υπάρχει μια άλλη κυβέρνηση να το κάνει. Δεν μπορεί να το κάνει αυτή που δεν τους αγγίζει καθόλου σήμερα. Βλέπετε όλα τα μέτρα είναι κατά του λαού και αυτούς δεν τους αγγίζει καθόλου. Ένα άλλο μέτρο μετά είναι βεβαίως να υπάρξει κρατικοποίηση των τραπεζών, να υπάρξει αναδιανομή του πλούτου και δημόσιες επενδύσεις που θα έχουμε χρήματα.
Αυτά και πρέπει να προστατευτεί η χώρα μας κάποια τα οποία εισαγόμενα αναγκαία ήδη από πριν για να έχει για ένα διάστημα. Προσέξτε λίγο την αναδρομή του πλούτου, να σας πω κάτι και θα κλείσω. Η αναδρομή του πλούτου, όταν πια ένας συντελεστής, ένας παράγοντας, ο οποίος συμβάλλει, συνδιαμορφώνει το ΑΕΠ, είναι η κατανάλωση των νοικοκυριών. Τα ελληνικά νοικοκυριά καταναλώνουν το 75% του ΑΕΠ, που σημαίνει ότι αν τα καταναλώσουν έχουν εισοδήματα για να καταναλώσουν. Αυτό πόσο είναι? Όταν το ΑΕΠ το 2010 ήταν 232 δις, το 75% καταλήγει να είναι 175 δις αυτό που καταναλώνουν τα νοικοκυριά. Αν δεν είναι όμως τα νοικοκυριά. Γιατί εδώ άμα διαρρέσουμε το 175 δις δια 11 εκατομμύρια του λαού μας, βγαίνει 16.500 το κάθε μέρος, μικρό μεγάλο. Μια τετραμερής οικογένεια δηλαδή πρέπει να έχει 65 με 70 ευρώ το χρόνο. Δεν το έχει. Γιατί δεν το έχει? Γιατί κάποιος έχει 0 εισόδημα, κάποιος έχει 3.000, κάποιος έχει 10, κάποιος έχει 15 και κάποιοι έχουν πολλά εκατομμύρια. Άρα λοιπόν υπάρχει πλούτος, αν αναδιανεμηθεί αυτό που φωνάζουμε διαρκώς, γιατί εμείς το κάνουμε ανάλυση πώς και γιατί δεν λέμε απ' έτσι ξερά ότι δεν αναδιανεμεί και όπου πάει, λέμε με στοιχεία. Η χώρα μας στέκεται, δεν λέμε να πάρει ο καθένας πραγματικά από 65.000 το αλίμονο, δεν θα το φτάσει ακριβώς τα ισότιμα όλοι. Αλλά να μην πάρει κανένας όμως κάτω από 18-20.000 καμία οικογένεια, που είναι το όριο της φτώχειας. Για να σταθεί, δεν υπάρχουν φτωχοί και παίρνετε και ψάχνουν τα σκουπίδια. Λοιπόν, σας κούρασα παρότι. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ. Όλα θα πάνε καλά στο συνέδριό μας και να προσπαθήσουμε όλοι ενωμένοι, όπως είπα. Θα παρακαλέσω το μέλος της Τριμελούς δικού σας, τον καθηγητή της Παντίου και μέλος της Τριμελούς, τον Ηλία τον Νικολόπουλο. Συγγνώμη, υπάρχει χρόνο. Λέω εγώ ρωτάω, αν υπάρχει χρόνο. Γιατί έχουμε φάει 2 μιλητές 1,5 ώρα. Θα τον προσδιορίσουμε τώρα, Πέτρο. Θα τον προσδιορίσουμε μετά την τοποθέτηση. Είναι ότι δεν ήρθαμε εδώ να μιλήσουν 4, να μιλήσουμε όλοι. Όχι βέβαια. Μα αυτό θα κάνουμε, Πέτρο. Αυτό ακριβώς. Υποτίθεται ότι πρέπει να τοποθετηθεί η τριμελή. Σαφώς, συμφωνώ μαζί σου. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, 2-3 επισημάνσεις. Από ό,τι φαίνεται, μέχρι τις 20 Μαρτίου η χώρα θα περάσει ένα εφιαλτικό ψυχολογικό πόλεμο, ο οποίος θα ενταθεί καθ' όλη τη διάρκεια του Φεβρουαρίου, κατά πόσον θα δεσμευτεί με το νέο μνημόνιο, και το οποίο βέβαια κρύβει συγκεκριμένα μέτρα, τα οποία βέβαια θα αρχίσουν να φαίνονται σαφώς μέσα στο Φεβρουάριο. Τι πάει να πει αυτό? Υπάρχουν δύο υποθέσεις εργασίας. Ή η Νέα Δημοκρατία αποχωρεί και δεν υπογράφει τα συγκεκριμένα μέτρα, που ενώ όλοι τα γνωρίζουν αποκρύπτονται επιμελώς από τους πολίτες, οπότε αρχίζει η πίεση προς σφραγισμένα ευρώ, σκόπιμη χρεοκοπία και πίεση του κόσμου προς τα εκεί, ή όλα υπογράφονται, εξασφαλίζεται η δόση της Ελλάδας των 14,5 δισεκατομμυρίων που λήγει στις 20 Μαρτίου και προχωρά μέσα σε αυτό το λαβύρινθο με την ελεγχόμενη χρεοκοπία και την βουλγαροποίηση των πάντων. Ένα από τα δύο θα συμβεί υποχρεωτικά μέχρι το Φεβρουάριο. Για μένα δεν υπάρχει δυνατότητα παρά μόνο μία από τις δύο. Ή θα γίνουν τυπικά και ελεγχόμενες εκλογές αμέσως μετά το Πάσχα, ή δεν θα γίνουν καθόλου, με την έννοια ότι θα προσπαθήσουν να εξαντλήσουν τη τετραετία μέχρι το Σεπτέμβριο του 2013, που λήγει και η θητεία της παρούσας Βουλής. Το τραγικό είναι ότι πρέπει η αριστερά να έχει ένα ενιαίο μέτωπο. Θεωρώ ότι το Κομμουνιστικό Κόμμα φοβάμαι ότι δεν θέλει το ενιαίο μέτωπο, έχει φανεί αυτό και από δηλώσεις, γιατί φοβάται με τη δική του λογική ότι στην πορεία και να γίνει ενιαίο μέτωπο θα διαχωριστούν αυτοί που θα συμπράξουν στο μέτωπο. Επομένως η υπόλοιπη αριστερά έχει χρέος με όλες αυτές τις κινήσεις που γίνονται και μαζί με αυτές τις κινήσεις και εμείς να συμπράξουμε σε μια δημιουργία μετώπου, το οποίο βέβαια θα καταλάβει ο κόσμος ότι πρέπει να αυξηθεί και να ενδυναμωθεί,
λόγω αυτών που θα ακολουθήσουν, που θα συγκεκριμενοποιηθούν μέσα στο Φεβρουάριο. Τώρα λέγονται ασαφώς τα διάφορα μέτρα, τι θα γίνει με το μνημόνιο, δεν λέγονται όμως συγκεκριμένα ότι τα πάντα πρέπει να οδηγήσουν σε μια βουλγαροποίηση των μισθών και του δημόσιου και του ιδιωτικού τομέα. Υπενθυμίζω ότι στη Βουλγαρία, ακριβώς τον περσινό Δεκέμβρη, ο ανώτερος μισθός και γύρω ένας με πολυετία διευθυντής τράπεζας και γενικά διευθυντής στο δημόσιο έπαιρνε 900 λέβα, δηλαδή 450 ευρώ. Όταν η κατώτερη μισθή και η μέση μισθή είναι στα 100 με 160 ευρώ των υπαλλήλων και γενικά στο ιδιωτικό τομέα. Βέβαια εκεί υπάρχει ένα θετικό πλεονέκτημα ότι οι τιμές είναι πολύ πιο μικρές από την Ελλάδα. Γιατί λέγεται ένα θέμα το οποίο αποκρύπτει από τους πολίτες, το λέει και η Τρόικα, να λέει και ο κατώτερος μισθός της Πορτογαλίας είναι 450 ευρώ, αλλά σας πληροφορώ, συνάδελφος καθηγητής Προμηνός πήγε στο Πόρτο, στο καλύτερο ζαχαροπλαστείο, πήρε 2 καφέδες μεγάλους και 2 σοκολατίνες με τη γυναίκα του και πλήρωσε, ξέρετε πόσο, 2,80. Ας το βρει κάποιο 2 καφέδες και 2 σοκολατίνες, 2,80. Τι πάει να πει αυτό? Ότι και ο χαμηλότερος μισθός, ο κατώτατος της Πορτογαλίας, δεν είναι χαμηλότερος όταν μπορείς να πάρεις με 2,80 2 καφέδες και 2 σοκολατίνες στο καλύτερο ζαχαροπλαστείο. Επομένως, επειδή θα γίνει μία πίεση για την βουλγαροποίηση, έχει χρέος η αριστερά να ενωθεί όσο είναι καιρός. Εμείς πρέπει να συνδράμουμε ως δίκη και με το συνεδριό μας, που νομίζω ότι θα πέσει σε δύσκολη περίοδο το Μάρτι, μήπως έχουμε πιο γρήγορα εξελίξεις. Και οι εξελίξεις αυτές θα έρθουν επειδή ακριβώς λόγω του εκλογικού συστήματος οι δικοί μας, οι τρισάθλοι θα έλεγα τελευταίες, οι οποίοι κάνουν πως δεν ψηφίζουν το μνημόνιο, γνωρίζουν πως δεν θα επανεκλεγούν, οπότε είναι λιγάκι δύσκολο, και αυτό απασχολεί τα επιτελεία σήμερα των 2 κομμάτων, ότι δεν μπορέσουν να τους ελέγξουν για να ψηφίσουν συγκεκριμένα μέτρα. Γιατί είναι σαφές ότι δεν είναι μόνο η υπογραφή του μνημονίου, ταυτόχρονα πρέπει να ανακοινωθούν και τα συγκεκριμένα μέτρα της βουλγαροποίησης. Αυτό θα γίνει υποχρεωτικά μέσα στο Φεβρουάριο και εκεί θα είναι και η ώρα 0 για τους πολίτες. Να δουν τι θα κάνουν σε προσεχείς εκλογές και από την άλλη πλευρά το σύστημα να αποφύγει τις εκλογές. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο πρέπει εμείς το ταχύτερο να είμαστε οργανωμένοι ώστε να συνδράμουμε και να συμμετάσχουμε σε ένα παλαϊκό, αντιμνημονιακό και αντινεοφιλελεύθερο μέτωπο. Ευχαριστώ. Καλούμε τον Γιώργο Ντομπάτζα και έτσι κλείνει και ο κύκλος τοποθετήσεων και εισηγήσεων από τη διοικούσα και θα μπούμε μετά στους ομιλητές. Θα ξεκινήσουμε από τους ομιλητές με ένα χαιρετισμό από έναν εκπρόσωπο συλλογικότητας ενωμένων αποφασισμένων της Πλατείας. Γιώργο, έχεις το λόγο. Εδώ είμαι. Συντρόφισσες και σύντροφοι, σήμερα ή αύριο ολοκληρώνεται αυτή η συμφωνία που στην ουσία είναι θανατική καταδίκη του ελληνικού λαού. Όπως καταλαβαίνετε, μπαίνουμε σε μια μακρά περίοδο κατοχής και η μόνη προοπτική που υπάρχει για να ζήσουμε πρώτα και στη συνέχεια να μην χάσουμε την εθνική μας ανεξαρτησία είναι η συνεργασία όλων των προοδευτικών αριστερών δυνάμεων και παράλληλα όσων θέλουν να συμμετέχουν σε αυτό που είπαμε προηγουμένως στο ελληνικό απελευθερωτικό μέτωπο. Ένα νέο ΕΑΜ. Άλλη λύση δεν υπάρχει. Άλλος δρόμος δεν υπάρχει. Διαπιστώνουμε κάθε μέρα ότι αυτή η κυβέρνηση των δοσιλόγων που συνδέεται με ομφάλιο λόρο με την πλουτοκρατία, το διευθυντήριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, των τοκογλύφων και των τραπεζών συνδέονται και έχουν από κοινού κέρδη. Γνωρίζετε όλοι πάρα πολύ καλά ότι αυτούς τους τόκους και τα δάνεια που έχουμε πάρει όλα αυτά τα χρόνια τα έχουμε πληρώσει στο διπλάσιο. Και σήμερα μας επιβάλλουν αυτοί οι δοσύλλογοι και πράκτορες των τραπεζών και των τοκογλύφων να πάρουν τα κέρδη τους πάλι. Καμία πατριωτική κυβέρνηση, συντρόφισσες και σύντροφοι, κανένας πατριώτης πρωθυπουργός δεν μπορεί να δεχθεί κάτι τέτοιο. Πρώτα
Μια πατριωτική κυβέρνηση έχει υποχρέωση να προστατεύσει τον ελληνικό λαό, να προστατεύσει την ανεξαρτησία του, την ευημερία του και τη ζωή του. Και ύστερα να πάει να διαπραγματευτεί με τους κυρίους αυτούς τοκογλύφους πότε θα τα πάρουν τα λεφτά, εάν θα τα πάρουν τα λεφτά και πώς θα γίνει όλη αυτή η υπόθεση. Προϋπόθεση για κάθε Έλληνα πατριώτη είναι να εξασφαλιστεί η ασφάλεια και η ζωή του ελληνικού λαού. Πατρίδα δεν είναι η πατρίδα που βλέπουμε σε ένα χάρτη. Πατρίδα είναι ο εκάστοτε λαός που ζει μέσα σε αυτό το χάρτη, σε αυτό το έθνος. Και αυτός είναι ο ελληνικός λαός. Πρέπει όλοι μας, πρώτα απ' όλα, να είμαστε φίλοι της πατρίδας μας. Και αυτή τη στιγμή η πατρίδα μας είναι στο εκτελεστικό απόσπασμα. Του φεκίζεται και εκτελείται. Η μόνη λύση είναι αυτή η μεγάλη συνεργασία από προοδευτικές δυνάμεις. Παρ' όλα αυτά όμως βλέπουμε σύντροφοι και συντρόφισσες το Δίκη που σε συνεργασία με τον ΣΥΡΙΖΑ καλεί όλο αυτόν τον κόσμο σε συνεργασία και καλεί το ΚΚΕ, τον Δημαρά, τον Κουβέλη, τον Μίκη τον Θοδωράκη και όλους αυτούς και περιμένουμε κάποιο συγκεκριμένο αποτέλεσμα. Όσο περισσότεροι, τόσο καλύτεροι. Αλλά όπως βλέπετε το σύστημα προετοιμάζει τη διαδοχή αυτής της κυβέρνησης των δοσιλόγων. Πολύ μέσα από την αριστερά, και θα μιλήσω για τον Κουβέλη, ο οποίος δεν αναγνωρίζει πλέον την αριστερά, δεν θέλει να συνεργαστεί με την αριστερά και σκέφτεται συνεργασίες σε τύπου Πασόκ, Σιμίτη και Νέας Δημοκρατίας. Γνωρίζουμε πολύ καλά και θέλω να απαντήσω στον κύριο Κουβέλη. Ξέρουμε ότι το Πασόκ δεν πρόκειται να είναι πρώτο κόμμα, ούτε δεύτερο, ούτε τρίτο, μάλλον πέμπτο θα είναι. Και ρωτώ τον κύριο Κουβέλη, εφόσον πάρει την πλειοψηφία, όχι την αυτοδυναμία η Νέα Δημοκρατία, με ποιον θα συνεργαστείτε κύριε Κουβέλη? Με τον Σαμαρά ή με τον Καρατζαφέρη? Πώς? Απαντήστε μας αυτό το... Κοιτάξτε, χρόνια τώρα βλέπουμε κάποιους δούριους ύπους μέσα στην αριστερά που φεύγουν, λοξοδρομούν την κατάλληλη στιγμή και γίνονται δεκανίκια του συστήματος. Δαμανάκη, Ανδρουλιδάκης, Πίστης και ούτω καθεξής και ούτω καθεξής. Τώρα έχει τυρεπούσει. Λοιπόν, εντάξει, θα το πεις εσείς τη δική σου τοποθέτηση. Το θέμα είναι, συντρόφισσες και σύντροφοι, ότι πρέπει να σφυριλατήσουμε αυτή την ενότητα. Δεν πρόκειται να προχωρήσει ο τόπος χωρίς αυτή την ενότητα. Έχουμε αυτή τη στιγμή, εάν θέλει και η ηγεσία του ΚΚΕ, η ηγεσία του ΚΚΕ, επαναλαμβάνω, έχουμε τη δυνατότητα, τη μεγάλη δυνατότητα να είμαστε το πρώτο κόμμα με 40%. Δηλαδή να επιβεβαιώσουμε τους εφιάλτες του κυρίου Καρατζαφέρη. Με καταλάβατε? Και να πάρουμε και τις 50 βουλευτικές έδρες που τους δίνει το καλπονοθευτικό αυτό εκλογικό σύστημα που θα πάμε σε αυτές τις εκλογές. Λοιπόν, τα πράγματα είναι ξεκάθαρα. Όπως και να έχει το πράγμα, η αριστερά, οι προοδευτικοί άνθρωποι, τα κόμματα που ζητούν αυτή τη συνεργασία, αυτοί που κάνουμε έκκληση για ένα νέο ΕΑΜ, πρέπει να συνεργαστούν. Όσοι μείνουν απ' έξω θα είναι υπόλογοι στον ελληνικό λαό. Και όχι μόνο τώρα πριν από τις εκλογές, αν γίνουν και πότε θα γίνουν, αλλά και μετά τις εκλογές. Πρέπει μέσα σε αυτή τη Βουλή που θα προκύψει, και θα σας πω τι θα προκύψει, να υπάρχει μια δυνατή αντιπολίτευση. Οπωσδήποτε. Διότι εάν γινόταν αυτή η συνεργασία, εμείς θα ήμασταν το πρώτο κόμμα, εμείς θα είχαμε τον πρώτο λόγο και εμείς θα οδηγούσαμε την πατρίδα μας προς την ελευθεριά και την προστασία αυτού του ελληνικού λαού που προωθούν να πεθάνει στην πείνα. Τα πράγματα είναι πολύ δύσκολα, συντρόφισσες και σύντροφοι. Δεν επιδέχονται αναβολές. Πρέπει όλοι να συνταχτούμε σε αυτό το ελληνικό απελευθερωτικό μέτωπο. Δεν θα συνεχίσω πολλές λεπτομέρειες. Έχω καλυφθεί από την τοποθέτηση του Παναγιώτη, του Μαντά, του Μπουζάνη, του Νικολόπουλου και όλων εσάς, αλλά θα μου επιτρέψετε, επειδή προεδρεύω κιόλας, για να μην έχω πολύ λόγο, να μην σας πάρω το χρόνο, ορισμένες παρεμβάσεις να τις κάνω σαν προεδρείο που θα είμαι εδώ πέρα. Άρα λοιπόν η μόνη λύση είναι η συνεργασία. Και θα σας πω το επόμενο πλάνο που υπάρχει. Ήδη αυτή η επάρατη δεξιά, η ηγεσία αυτής της επάρατης δεξιάς που μας κυβερνάει, δηλαδή το Πασόκ,
η Νέα Δημοκρατία και το λαός έχουν ήδη συνεργαστεί. Τα έχουν βρει και μας περνάνε αυτά τα δεσμά στα χέρια. Μετά τις εκλογές, όταν δεν θα υπάρχει αυτοδυναμία, που να είστε σίγουροι ότι δεν θα υπάρχει, τι θα κάνουνε? Αυτό που κάνανε και τώρα. Θα ξανασυνεργαστούν μετά τις εκλογές να δημιουργήσουν μια νέα κυβέρνηση Παπαδήμου. Και το ερώτημα είναι, εμείς τι κάνουμε, σύντροφοι και συντρόφισσες? Θα τους αφήσουμε? Δεν θα προχωρήσουμε σε αυτή την ενότητα? Σκεφτείτε το και απαντήστε μου. Σας ευχαριστώ πολύ. Θα θέλαμε να καλέσουμε στο βήμα τον Στέφανο τον Παναμικιώτη να απευθύνει ένα σύντομο χαιρετισμό. Είπαμε και προηγουμένως ως εκπρόσωπος μιας συλλογικότητας ενωμένων αποφασισμένων, όπως λέγεται, της πλατείας. Καλησπέρα σας. Ανήκω στην ομάδα 1, Ένωση Αγανακτισμένων Αποφασισμένων Ελλήνων. Πριν ο αγαπητός κύριος Πάτζας μου είπε, μπορώ να σε λέω σύντροφο? Φυσικά μπορείτε να με λέτε σύντροφο και εμένα και όλη την ομάδα. Γιατί αυτή τη στιγμή όλη η Ελλάδα πρέπει να είναι σύντροφοι και συναγωνιστές. Όλοι. Η βασική αρχή του ιδεολογικού μας και της ομάδας μας είναι η ισχύς εν τη ενώση. Αλλιώς δεν θα μπορέσουμε να κάνουμε τίποτα. Αυτό που θέλω, δεν θα σας καθυστερήσω, μονάχα μια ευχή θα σας κάνω. Καλό αγώνα και καλή ελευθεριά. Στην πορεία θα πούμε κι άλλα. Χαιρετίζουμε το συνέδριό σας. Καλή πορεία. Είναι παρόν στη σημερινή μας εκδήλωση και ο αντιπρόεδρος του ΙΝΚΑ, ο Ανουσάκης ο Γιάννης, που θα το καλέσουμε για ένα σύντομο χαιρετισμό. Γιάννη. Είναι μεγάλη προσωπική μου ικανοποίηση που βλέπω ότι οι άνθρωποι άφησαν το Σάββατο τις δουλειές τους, τα σπίτια τους και είναι εδώ. Αυτό σημαίνει ότι δεν έχει πεθάνει η Ελλάδα, ότι είναι ζωντανή και ότι θα διώξει αυτά τα πετά που έχουν κάτσει πάνω στη ράχη της και τις μιζέρες. Όμως υπάρχει ένα ερώτημα, αγαπητοί φίλοι. Αυτό έγινε ξαφνικά ή έγινε σταδιακά λίγο και λίγο και δεν το καταλάβαμε? Ποιοι κατάργησαν, ποιοι κατακρεούργησαν το Σύνταγμα, ποιοι Βενιζέλη Τούρκογλου και ποιοι Λοβέρδι απειλούν τους δικαστές? Και βγαίνει ο δικαστής του Άριου Πάγου, εισαγγελέας ο Παπαδάκης Ρούσος, και λέει να μην φοβάστε τους δικαστές, κύριε Παπαϊωάννου, να φοβάστε τους νόμους. Μα η κατάργηση των νόμων γίνεται από αυτούς που εμείς εκλέξαμε να φυλάσσουν και να τηρούν τους νόμους. Έχουμε πρόβλημα, αγαπητοί φίλοι. Έχουμε πρόβλημα. Έχουμε πρόβλημα διότι οι δεδηλωμένοι του Χαριλάου του Κούπη τους έδωσαν τη δυνατότητα να διοικούν μέχρι την επόμενη εκλογική στιγμή ανελέγκτος. Έχουμε ένα πρόβλημα που δεν το έχουμε παρατηρήσει. Διώξαμε τον βασιλιά τότε γιατί καταργούσε τις κυβερνήσεις και βάλαμε τη δεδηλωμένη για να διοικεί η εκλεγμένη δημοκρατικά κυβέρνηση της χώρας μέχρι τις επόμενες εκλογές ανελέγκτος από εξωγενείς παράγοντες. Εδώ δημιουργήθηκαν οι εσωγενείς παράγοντες, οι οποίοι καταργούν το Σύνταγμα, καταργούν τους νόμους. Εγώ δεν θα πρέπει να μιλήσω για πολιτικά θέματα όπως και αυτά ή συνταγματικά. Θα πρέπει να μιλήσω για την απλή καθημερινότητα, για το κόστος της ζωής, για το αβάσταχτο που είπε ο προγενέστερος ομιλητής. Στο ακριβότερο ξενοδοχείο, στην ακριβότερη καφετέρια της Ισπανίας, με 2,5 ευρώ να μπορείς να ευχαριστήσεις τη σύζυγό σου και τον εαυτό σου, και εδώ να σου παίρνουν 7, 12, 14 ευρώ για τα ίδια προϊόντα. Αυτό δεν είναι τυχαίο, δεν έπεσε εξ ουρανού. Ο κ. Σιμίτης προχτές στο Βερολίνο που ήταν, είπε ότι μερικοί αδίσταχτοι και απάνθρωποι επιχειρηματίες στην Ελλάδα κατέστρεψαν την οικονομία και ιστορίες κτλ. Δεν κατάλαβα. Ποιος διοικούσε τη χώρα όταν αυτοί αδιστάχτως έκαναν αυτά που έκαναν? Και δεν είναι μόνο τότε. Ή μεταγενέστερα επί Καραμαντή, ή μεταγενέστερα επί Παπανδρέου, ο οποίος διαφημίζει τη χώρα ότι διοικώ μια χώρα διεφθαρμένη. Δεν το ξέρεις, κύριε Παπανδρέου, ότι διαγωνίστηκες να γίνεις πρωθυπουργός σε μια διεφθαρμένη χώρα? Γιατί δεν πήγες να γίνεις πρωθυπουργός σε μια μη διεφθαρμένη χώρα, αλλά ήθελες εδώ? Δεν θέλω να μιλήσω άλλο γιατί είμαι λίγο πικρός. Σας ευχαριστώ, προστατεύστε το εισόδημά σας. Μην το πετάτε, να κάνετε διαπραγμάτευση σε ό,τι αγοράζετε,
και να έχετε προσωπικότητα. Μην δέχεστε να σας προσβάλλει ο πολιτής μιας καφετέριας, ενός μανάβικου ή μιας τράπεζας. Να διατυπώνετε την πεποίθησή σας ότι είστε αξιοπρεπείς και ότι δεν δέχεστε προσβολές. Έχει μεγάλη σημασία, είναι η αρχή της αντίστασης η οποία θα φέρει τη μεγαλύτερη και την νίκη. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε για το Γιάννη Μανουσάκη. Και να βάλουμε σε μια τάξη τη διαδικασία τώρα όπως έχει. Έχουμε φιλοξενούμενους, εκ των οποίων κάποιοι θέλουν να πάρουν τον λόγο. Έχουν εκφράσει επιθυμία ο Αδαμίδης ο Γιώργος, ο φίλος ο Γιώργος Αδαμίδης, ο Ναπολέων ο Παπαδάτος, από το Μεσολόγγι. Θα θέλαμε σε αυτή τη φάση να μας πούν ποιοι άλλοι θέλουν να πάρουν τον λόγο. Πέστε και τις ιδιότητες. Λέω... Πέστε και τις μισό λεπτά. Ναπολέοντα, μισό λεπτά. Για να κάνουμε τη διαδικασία. Μιλάμε σαν άτομα εδώ, δεν μιλάμε σαν ιδιότητες, σαν προσωπικότητες. Εγώ ήρθα σαν ιδιότητα, δεν ήρθα. Έχουν ζητήσει τον λόγο για να έχουμε εικόνα. Ο Ντίνος ο Χρήστος, ο Κουλούρης ο Σπύρος, ο Θεοδόρο ο Γιάννης, ο Κονταρίνης ο Πέτρος, ο Τομανίδης ο Παύλος, ο Καφρίτσας ο Δημήτρης, η Παλιάκου η Βιολέτα, ο Δηληταδάκης ο Πάπης, εγώ άλλος, ο Λιμπερόπουλος Φαρμάκης, Λαζάρου Απόστολος, Λιμπερόπουλος Φαρμάκης. Τώρα το είπα. Λιμπερόπουλος Φαρμάκης, Χίτζογλου. Ο Πέτρος, Πέτρο έχεις δώσει. Έχει δώσει. Άλλος να μιλήσει. Μαθαίο Μαρία. Έβαλες και εμένα, δύο λόγια. Ο Ψαράς ο Στρατής. Ένα, δύο, τρία, τέσσερα. Είναι περίπου 15 άτομα που ζητήσαν τον λόγο. Να κανονίσουμε χρόνο. Έχουμε χρόνο, να κάνουμε 5 λεπτό μίνιμουμ. Μίνιμουμ 5 λεπτό. Πάμε με μίνιμουμ 5 λεπτό και πριν αρχίσουμε. 7 λεπτά υπάρχουν. Πόσο, 10 λεπτά. Είπαμε 5 μίνιμουμ, 7 μάξιμουμ, 8. Εγώ θέλω 3 λεπτά. Υπάρχει και ο Κιμίλης. Να κλείσουμε, προτείνω, με τους φιλοξενούμενους και μετά να πούμε στην διαδικασία. Να καλέσω τον Αδαμίδη τον Γιώργο και μετά τον Ναπολέον Παπαδάτου. Χαίρομαι που βρίσκομαι μαζί σας. Έχω την τιμή να εκπροσωπώ και την Πανκυρική Παλαϊκή Αγωνιστική Ένωση. Είναι μια ένωση αριστερών ιερέων, μαρξιστών ιερέων, κομμουνιστών ιερέων. Βγάζουμε ένα περιοδικό το οποίο λέγεται Επιστροφή. Δεν είναι δογματικό και θρησκευτικό, είναι περισσότερο πολιτικό θρησκευτικό. Έχουμε ένα τιράζ γύρω στα 9.000 στέλη, εκ των οποίων γύρω στα 1.500 πηγαίνουν στο εξωτερικό. Θα σταθώ λίγο συνοπτικά σε ορισμένα πραγματάκια έτσι, που και σαν κοινωνιολόγος, σαν μηχανικός της κοινωνίας, μπορώ να δω το παρελθόν μέχρι σήμερα. Βέβαια, στο παρελθόν, στη διαμόρφωση των εθνικών κρατών, τότε που αντιπαλεύαμε τους φεουδαρχικούς θεσμούς, οι αστικές τάξεις των τότε χωρών παλεύανε και διαμορφώνανε τα εθνικά κράτη, γιατί μέσα στα πλαίσια των εθνικών κρατών μπορούσαν και διαμορφώνανε τις δουλειές τους και τις εργασίες τους σε ένα οποιοδήποτε επίπεδο. Όταν αυτό το στάδιο έχει ξεπεραστεί και έχουμε φτάσει στον imperialisμό στην σημερινή του φάση, η αποδόμηση των εθνικών κρατών είναι ένα από τα πρώτα στα καθήκοντα των οικονομικά κυριάρχων της γης. Και είναι αυτό το οποίο γίνεται και πραγματώνεται σήμερα. Με αυτή την έννοια, βέβαια, σε αυτό το χώρο που λέγεται Ελλάδα, σε όλη την ιστορική του φυσιογνωμία και σε όλη την ιστορική του πορεία, είχε πάντα, ακόμη και στην περίοδο της Οθωμανικής επικυριαρχίας, είχε πολλά σημεία αυτού του χώρου όπου οι Έλληνες και σε εδαφικό επίπεδο και σε οικονομικό επίπεδο είχαν την οικονομική δυνατότητα και ικανότητα να λειτουργούν αυτόνομα και ξέχωρα από την κεντρική πύλη.
Ας έρθουμε βέβαια τώρα σήμερα στα δικά μας, έτσι, βάζοντας σαν ένα συμπέρασμα της όλης της ιστορίας. Εγώ δεν έχω πρόβλημα, το πρόβλημα είναι άλλο. Εγώ μπορώ και μιλώ. Σας παρακαλώ, συντρόφισσες και σύντροφοι, μιλάει ο φίλος μας. Λίγο σεβασμό να δείξουμε. Καθίστε, Κεντρική Επιτροπή. Αυτό που μπορεί κανείς να διαπιστώσει σήμερα είναι τουλάχιστον στη χώρα μας, αλλά και όχι μόνο στη χώρα μας, είναι το ότι οι δυνάμεις της συντήρησης, οι δυνάμεις της δεξιάς, όπως αυτές εκφράζονται σήμερα, και είναι γνωστό η Νέα Δημοκρατία, Πασόκ και Λάος, παρόλες τις οποιασδήποτε μικροδιαφορές που μπορεί να έχουν, τις ερμηνευτικές αποκλίσεις που μπορεί να έχουν μεταξύ τους, βρίσκουν τους κοινούς εκείνους παρονομαστές για να καταστήλουν το εργατικό κίνημα, το λαϊκό κίνημα, τις δυνάμεις της δημοκρατίας. Και με αυτήν την έννοια, ο μόνος τρόπος ο οποίος βέβαια μπορούμε να ξεπεράσουμε ή να ξεφύγουμε από αυτό το πλαίσιο είναι μόνο η συσπήρωση της δημοκρατικής παράταξης, η συσπήρωση της αριστερής παράταξης, συνολικά με όποιες ερμηνευτικές προσεγγίσεις και αν έχουν. Γιατί η μάχη θα είναι δύσκολη, η μάχη δεν είναι τόσο απλή και δεν είναι και καθόλου εύκολη. Και αν τελικά μας βρίσκουν ως ένα επίπεδο έτσι κομματιασμένους, έτσι, εδώ έχουμε να επικρίνουμε και το κουκουέ, γιατί τουλάχιστον θύτευσα μερικές δεκαετίες στις γραμμές του κουκουέ, έχουμε να κρίνουμε και να κριτικάρουμε, και κανένα κόμμα δεν είναι εκτός κριτικής. Ούτε κανείς μπορεί να προβάλλει τους ιδιαίτερους ανθρωπιστικούς ή κοινωνικούς ή εργατικούς λόγους όπου μπορεί να προφασίζεται και να λέει ό,τι θέλει. Είναι αναγκαία η συσπήρωση όλης της δημοκρατικής παράταξης, όλης της αριστερής παράταξης. Εγώ βέβαια έχω μια ιδιαίτερη άποψη, ξέρω εγώ, να βάζω και τον όρο μιας ταξικής αντίληψης πραγμάτων απέναντι στην αστική τάξη, και νομίζω ότι η μάχη αυτή είναι αρκετά δύσκολη και θα πρέπει, αν θέλουμε να τα καταφέρουμε και να βγούμε με ένα νικηφόρο αποτέλεσμα, αυτή τη συσπήρωση να την πετύχουμε. Ευχαριστώ πολύ που με ακούσατε. Ο φίλος, ο κύριος Ναπολέων Παπαδάτος, παρακαλώ, έχει το λόγο. Για ένα χαιρετισμό. Γεια σας. Γεια σας. Χαιρετίζω την εκδήλωση. Είμαι φίλος, δεν είμαι μέλος του Δίκη. Είμαι πολύ φίλος και συμπαθής στην οργάνωση του Δίκη. Προέρχομαι από δημοκρατικές δυνάμεις. Ηγούμε μιας οικολογικής οργάνωσης στην περιοχή του Μεσολογγίου, στην πεδιάδα του Κάτω Αχελώου. Εγώ δεν θα μιλήσω, δεν θα επισέλθω, με κάλυψαν οι ομιλητές πριν για τα οικονομικά, για τις διαδικασίες που άσκησαν οι κάστες κυβερνήσεις και μας φέρανε εδώ, που μας φέρανε και έχουν το θράσος, παίρνω λίγο, ενώ είπα δεν θα πάω, λιγάκι. Έχουν το θράσος, αυτοί που μας έφεραν εδώ σε αυτή την κατάσταση, έχουν το θράσος να μας λένε ότι αυτοί που έκαψαν την πολυκατοικία, την καλύβα, ότι θα το ξαναφτιάξουν. Λοιπόν, το λαό βέβαια δεν πιστεύω να το κοροϊδέψουν, γιατί όποιος χαλάει δεν μπορεί να φτιάξει. Λοιπόν, εγώ θα αναφερθώ εν συντομία, όπως λέει εδώ ο κύριος Πάτζας, μεταξύ άλλων, αυτοί που κυβέρνησαν τη χώρα και την κατέστρεψαν οικονομικά, κοινωνικά, ηθικά και περιβαλλοντικά. Αυτό σε όλες τις ομιλίες σας, το τελευταίο, ενώ το έχετε γραμμένο εδώ έστω και τελευταίο, δεν το αναφέρατε ποτέ. Γιατί στην αναμπουμπούλα χαίρεται ο λύκος. Και αυτή τη στιγμή της οικονομικής αναμπουμπούλα τη λέμε εμείς. Στα χωριά μας, στη Ρούμελη, λοιπόν, δεν έχουν αφήσει ιερό και όσιο, και μιλάμε για μια περιοχή προστατευόμενοι από διεθνείς συνθήκες όπως Ραμσάρ, Βέρνης, Νατούρα, και τελευταία οι κυβερνώντες Καραμανλής και Παπαντρέου φρασίτατα, εφόσον δεν σεβάστηκαν τη Ραμσάρ, την Βέρνης, την χαρακτήρισαν και εθνικό πάρκο.
χωρίς και έχουμε 380 αυθαίρετα στην περιοχή της Τουλίδας, 280 στην περιοχή του Λούρου, πρώην Δήμου Ινιάδων, και 160 παραδίπλα. Προστατευόμενες περιοχές που απαγορεύεται οποιαδήποτε ανθρώπινη παρέμβαση, οποιαδήποτε ανθρώπινη δραστηριότητα. Λοιπόν, δεν τολμάει να βάλει χέρι κανείς. Στα χαρτιά λένε να γκρεμιστούν, να κάνουν αυτό. Ούτε τώρα με αυτά τα μέτρα, με τα χαράτσα που πήρανε, δεν τολμούν στα αυθαίρετα. Όχι σε ιδιοκτησία αυθαίρετα σε προστατευόμενες και δημόσιες εκτάσεις. Δεν έχουν το θάρρος γιατί τα πρόστιμα που ρίχνουν 180 και 200 που δεν είναι τίποτε του χρόνου, να τα πάνε 1000, να είδεις φεύγει αυτός. Δεν τόλμησε να βάλει κανένα χέρι. Οι παράνομες αμμολυψίες στο ποταμό Αχελώου είναι ανεξέλεγκτες, και ενώ έχουμε κάνει παραστάσεις στις ΔΟΕ, στο αυτό, πήγαμε προσωπικά και πιάσαμε επαυτοφόρο, γίναν πολιτικές παρεμβάσεις και επεστράφησαν τα κατασχεθέντα μηχανήματα μέσα στο ποτάμι. Και εκεί γίνεται και προσβολή στο περιβάλλον, αλλά και γίνεται τεράστια φοροδιαφυγή μέχρι και σήμερα. Λοιπόν, θέλω να προσέξει το δίκη και να το βάλει, γιατί όταν δεν έχουμε περιβάλλον δεν έχουμε τίποτα. Έτσι, να το βάλουμε σαν προτεραιότητα την προστασία του περιβάλλοντος, και όπου μπορούμε όχι μόνο να φωνάζουμε και να τα γράφουμε, και να πιέζουμε καταστάσεις. Στο παρελθόν ξανασυζητήσαμε Γιώργο Πάτσα και στο Μεσολόγγι και τα έχουμε πει αυτά τα πράγματα. Μα ήμουν παρόν. Ναι, εγώ θα ήθελα όταν ξανάρθεις κάτω να πάμε μια βόλτα να τα δεις, όχι να τα ακούσεις μόνο, αλλά και να τα δεις. Συντομότατα. Ευχαριστώ πολύ. Και να σου δώσω μια εξήγηση. Αυτό το μοίρασα για να μην πάρω χρόνο πολύ, γιατί πρέπει να μιλήσουν όλοι οι σύντροφοι και οι συντρόφισσες. Αλλά οι θέσεις μου είναι αυτές. Αυτές είναι οι θέσεις μου, και εν συντομία προσπάθησα να κλέψω από το χρόνο μου για να το δώσω στους άλλους. Ο σύντροφος, ο Ντίνου ο Χρήστος. Από το Μεσολόγγι, από την Ιερά Πόλη του Μεσολογγιού. Αγαπητοί φίλοι και φίλες, οι προηγούμενοι λαλήσαντες ανέλυσαν τα πράγματα όπως ακριβώς είναι, και εν πάση περιπτώσει και λίγο μελλοντικά τα είπαν ότι θα είναι πιο δύσκολα. Εγώ ήθελα να σταθώ και να διαμαρτυρηθώ για μία απάντηση του κυρίου Μαΐλη του περασμένου Κυριακή στο παρόν, ο οποίος με λόγια τα οποία δεν εκφράζουν και δεν τιμούν άνθρωπο, είπε ότι εμείς και αν γίνουμε κυβέρνηση δεν μπορούμε να καταφέρουμε τίποτα. Και εγώ ερωτώ τον κύριο Μαΐλη, τι θέλουν λοιπόν και βάζουν υποψηφιότητα για να ζητήσουν την ψήφο του ελληνικού λαού, αφού εκ των προτέρων λέει ότι δεν θα καταφέρουμε τίποτα. Λοιπόν, πρώτο είναι αυτό. Και δεύτερο, ότι εμένα δεν μου βγάζεις από το μυαλό μου κανένας ότι πάντα η αριστερά είχε προβλήματα. Πάντα η αριστερά δεν ήταν ενωμένη, αλλά σε ένα κοινό σκοπό πάντα ήταν ενωμένη. Όπως πολύ και προσαγγίζεται ο κύριος Πάντζας είπε για το 1944, για το πόλεμο, που το ΕΑΜ ανεξαρτήτως των ιδεολογίας μαζεύτηκαν όλοι μαζί και είχαμε ένα κοινό σκοπό. Αυτή τη στιγμή έχουμε πάλι ένα κοινό σκοπό. Δυστυχώς όμως δεν τον έχουν καταλάβει. Και εκείνο το οποίο μεταξύ των πολιτών είναι που έχουν καταφέρει ο καπιταλισμός, είναι το ότι έχουν δημιουργήσει μια τρομερή ανισότητα εισοδημάτων μεταξύ των πολιτών. Και με τον τρόπο αυτό έχουν καταφέρει να φέρουν το μίσος μεταξύ των πολιτών. Εννοώ τις συντεπνίες. Δηλαδή, όταν εγώ σαν οικοδόμος έκανα την απεργία μου,
δεν είδα να με πλησιάζει ούτε ένας υπάλληλος του Δημοσίου, ούτε ένας υπάλληλος του ΟΤΕ, ούτε ένας υπάλληλος της ΔΕΗ, ούτε ένας υπάλληλος ο οποίος τα έπαιρνε χοντρά. Εγώ έπαιρνα και παίρνω 500 το μήνα, αυτοί μέχρι πρότινος παίρνανε 3.000. Αυτή η διαφορά λοιπόν έχουν καταφέρει ο καπιταλισμός, κατάλαβε και έφερε έσπηρε αυτό το ζυζάνιο μεταξύ των πολιτών, και γι' αυτό υπάρχει, αγαπητέ φίλε Μπάτζα, αυτή η διαφορία και αυτή το μίσος μεταξύ των πολιτών που δεν μπορούμε να μαζευτούμε. Και εμείς παλεύουμε, το δίκη παλεύουμε. Όσοι σήμερα εδώ είναι στο δίκη είναι αυτοί οι οποίοι είναι πραγματικοί άνθρωποι, με χωρίς ιδιοτέλεια. Είναι ανιδιοτελείς και γι' αυτό παραμένουν στο δίκη. Αυτοί οι οποίοι ήταν ιδιοτελείς εκ των παλιών, επειδή με ένα παλιό μέλος στο δίκη, έχουν αποστατήσει, έχουν διαβαλθεί, έχουν πάρει θεσούλες. Προηγουμένως ανέφερε μερικούς ο κ. Πάτσας, αλλά είναι γνωστά. Λοιπόν, όλο αυτό το σύστημα το οποίο έχει δημιουργηθεί δεν είναι ένα σύστημα το οποίο έχει, έπεσε εξ ουρανού ή εν πάση περιπτώσει εντός του λίγων χρόνων. Αγαπητοί φίλοι, το σύστημα αυτό έχει δημιουργηθεί από την χώρα της υπερατλαντικής, η οποία δεν είναι χώρα ούτε έθνος, είναι ένα σημάζεμα από διάφορες όταν δημιουργήθηκε, και εννοώ τη ΣΥΠΑ, οι οποίοι εκεί άνθρωποι βρεθήκαν από όλα τα μέρη του κόσμου, και μεταξύ αυτών ένας μετανάστης ονόματι Φρίτμαν, ο οποίος πήγε το 1920 με την οικογένειά του από την Ουγγαρία, πήγε στην Αμερική, και ο πατέρας του μια μικρή βιοτεχνία, σοσιαλιστής πράγματι να πω, ενώ ο γιος του όμως όταν στο σχολείο πήγε διαστραβλώθηκε από ορισμένες άλλες καταστάσεις. Αυτός ο άνθρωπος λοιπόν έχει δημιουργήσει όλη αυτή την παγκόσμια κατάσταση. Όποιος δεν το ξέρει, λέγεται λοιπόν Μίλτον Φρίτμαν, ο οποίος ήταν καθηγητής του Πανεπιστημίου του Σικάγου, ο οποίος κατάφερε διαμέσου διαφόρων, όταν δημιουργήθηκε και η CIA, και όταν δημιουργήθηκε, ήταν πρόταση δική του, όταν δημιουργήθηκε το 1945 το Δούνου του, τότε δημιουργήθηκε. Με τη συμπαράσταση λοιπόν 40 πολιτιών, οι οποίοι συνέβαλαν τον όβολό τους για να υποστηρίζουν και να βοηθούν και να είναι αρρωγοί, να είναι αργό το ταμείο αυτό σε χώρες οι οποίες θα είχαν προβλήματα. Δυστυχώς, διαμέσου αυτού του κυρίου Φρίτμαν, ο οποίος δεν ζει πια, αλλά ο σπόρος του έχει πέσει και συνεχίζεται. Διαμέσου λοιπόν αυτού του ανθρώπου καταφέρανε να μεταβάλουν το Δουνουτού από αρρωγό, σαν ταμείο πρόνοιας σε ένα ταμείο τοκοκλητών και μια σπήρα μαζεμένων από ανθρώπους οι οποίοι ψάχνουν και τους βρίσκουν. Από τότε έχει αρχίσει. Το δεύτερο το έχει κάνει αυτό το πανεπιστήμιο του Σικάγου, έκανε μια σχολή Σικάγου ονομάζεται τώρα, και δημιουργούν λοιπόν τώρα γενίτσαρους από διάφορες φτωχές χώρες, φοιτητές οι οποίοι δεν έχουν να πληρώσει, τους καλούν με δικά τους έξοδα, με έξοδα από τις ΗΠΑ, και όταν τελειώσουν τους στέλνουν λοιπόν πίσω στα δικά τους μέρη και αρχίζουν λοιπόν την κατάσταση αυτή. Άρχισαν λοιπόν το 1960 από την Ινδονησία. Ποταμούς αίματος, διώξανε το Σουκάρνο και βάλαν το Σουάρτο. Φεύγουν λοιπόν από εκεί και πάνε στον κόνο της Λατινικής Αμερικής, όπως λέγεται, ο κόνος του Νοτιού της Αμερικής. Αρχίσαν λοιπόν από τη Χιλή, πήγαν στο Περού, πήγαν στη Βραζιλία, πήγαν στην Αργεντινή, πήγαν στο Ουραγκουάι, και αφού τελειώσανε αυτά, φεύγουν εκεί που λέτε πάνε λοιπόν στην Κίνα, η οποία Κίνα λιμοκτονούσε τότε και ήταν ο κύριος Μάο. Λοιπόν, εκεί καταφέρανε λοιπόν και συνοηθήκαν με τους άλλους λοιπόν τους γενίτσαρους από τη σχολή Σικάγου, και εκεί λοιπόν κανονίσανε και απελευθερώσανε την αγορά. Έτσι και απελευθερώσανε την αγορά, τελειώσαν τα πάντα. Αφού λοιπόν έγινε η σφαγή της πλατείας που μένει τότε στην Κίνα, καταφέραν και κάνανε το ψεύτο κομμουνιστικό κόμμα σήμερα, το οποίο είναι και αυτό καπιταλιστικό. Φεύγουν από εκεί και κατορθώσανε, αγαπητοί φίλοι, φίλες και φίλοι, και καταφέρανε και διαλύσανε ποιον?
το αντίβαρο που υπήρχε τη Σοβιετική Ένωση. Βρήκανε λοιπόν αυτό το μεθύστακα να πούμε, ο οποίος δεν ζει πιάνω με τον Γέλτσιν, έκανε λοιπόν ό,τι έκανε και το σπουδαιότερο, για να μπορέσει σήμερα αυτός που είναι τώρα πρόεδρος ο Πούτιν να υπογράψει τότε, όπως ζητάει τώρα ο Παπαντρέου, να απαλλαχθεί από όλες τις ευθύνες με τις οποίες έχει δημιουργήσει σε αυτή τη χώρα τότε δική μας. Υπέγραψε λοιπόν ο Πούτιν τότε την αθώωσή του από όλα τα εγκλήματα του Γέλτσιν να πούμε, που κατέστρεψε το κοινοβούλιο και έκανε το στρατιωτικό νόμο. Λοιπόν, έτσι και σήμερα εδώ. Φεύγουν λοιπόν από εκεί, μιλάω για το Δουνουτού τώρα, έτσι, συνεχώς. Φεύγουν από εκεί και πάνε στην Πολωνία. Το ίδιο κάνανε λοιπόν και εκεί. Διαλύσανε τη μεγαλύτερη σοσιαλιστική και μεγαλύτερη αλληλεγγύη σωματείο, την αλληλεγγύη, τη διαλύσανε. Και έτσι φέρανε και εκεί τα ίδια. Και μετά από εκεί, αγαπητοί φίλοι, φεύγουν και πάνε λοιπόν στην Αφρική. Διαλύσανε και εκεί, ευτυχώς κράτησε λίγο να πούμε, ο οποίος ζει ακόμα ο κύριος Μαντέλα, και το σύστημα λοιπόν αυτό τώρα ήταν να το φέρουν στην Ευρώπη, όχι στην Ελλάδα, στην Ευρώπη. Ψάχνανε λοιπόν να βρουν άνθρωπο για να μπορέσει να μπει, να πούμε, αυτή η εγκληματική και αυτή η τοποποιητική εταιρεία το Δουνουτού να μπει στην Ευρώπη. Πώς θα μπει λοιπόν? Βρήκανε το Αντρίκυλο λοιπόν και το Σπιθαμιαίο, δεν θέλω να πω το όνομά του, βρήκανε λοιπόν και μπόρεσε να μου και τους έβαλε μέσα στην Ευρώπη. Έτσι λοιπόν διαλύσανε και αυτή την Ευρώπη, η οποία δημιουργήθηκε και αυτή σαν το Δουνουτού για να έχει να είναι αρρωγός στις χώρες του. Αλλά αυτοί όμως καταφέρανε και φτιάξανε λοιπόν όχι να έχουμε την βουλγαροποίηση την οποία είπε ο συνάδελφος ο κύριος Νικολόπουλος, αλλά μας δημιουργήσανε το σπαρτιακικό σύστημα. Ποιο ήταν αυτό? Οι Σπαρτιάτες πολεμούσαν και για να έχουν τα εφόδια τους είχαν λοιπόν τους σύλλοτες και δουλεύανε και τους εφοδιάζανε. Εμείς λοιπόν εκεί μας καταδύσανε. Εμείς αφοδιάζουμε λοιπόν αυτούς. Λοιπόν είναι πολλά ακόμη, δεν θέλω να σας κουράσω, αυτά είχα να πω. Η υπόθεση έχει αρχίσει λοιπόν από το 1945 που δημιουργήθηκε αυτό και μαζί με το Δουνουτού κάνανε να πούμε και την Παγκόσμια Τράπεζα μαζί και μετά να πούμε τα υπόλοιπα εδώ στην Ευρώπη. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε. Από όλη την Ελλάδα θα μιλήσουν σήμερα στη συντροφή στην κεντρική μας επιτροπή. Ο Κουλούρης ο Σπύρος από την ωραία Κέρκυρα. Χαιρετώ και εγώ συντρόφους και ξεκινάω την ομιλία μου για να μπορέσω και οι υπόλοιποι να μιλήσουμε. Δεν θα αναφερθώ όπως αναφέρθηκαν οι προλαλήσαντες για την κατάσταση της πολιτικής, γιατί τη γνωρίζουμε. Θα σας πω κάποιες άλλες διαφορετικές σκέψεις. Πρωτού γίνει το κίνημα της πλατείας, πίστευα ότι αν συγκεντρωνόταν πληθυσμός και κόσμος και διαμαρτυρόταν για αυτή την κατάσταση, για τη φτώχεια, την ανεργία, την εξαθλίωση που αυτή τη στιγμή δημιουργείται στην πατρίδα μας, πίστευα ότι οι κυβερνώντες και η κοινωνία θα λύγιζε και θα άλλαζε πολιτική. Και η πρόταση μου παλιά ήταν να γίνονται κινητοποιήσεις σε όλη την Ελλάδα, έξω από τη Βουλή και. Το αποτέλεσμα ποιο ήταν? Ότι μαζεύτηκαν εκατοντάδες χιλιάδες κόσμος, πήγαινε ακόμα με τα παιδιά τους να μαθαίνουν ότι τους μειώθηκε το βιωτικό επίπεδο, χάσανε χρήματα που οι ίδιοι είχαν καταβάλει, συνταξιούχοι και το αποτέλεσμα ποιο ήταν? Τα κτίνη κατεβάσαν τα ΜΑΤ και τσακίσανε τον κοσμάκι. Επομένως, εγώ πιστεύω ότι πλέον ότι ήπια πλέον δεν μπορούν να αντιμετωπίσουν αυτοί οι διοικούντες. Είναι στιγνοί άνθρωποι, είναι άνθρωποι που πρέπει να έχουν διαλλαγή και να τους κρατάνε δεμένους και έτσι δεν μπορούν ελεύθερα να έχουν πολιτική βούληση για το καλό της Ελλάδας. Είμαι υπέρμαχος της ενότητας της αριστεράς. Δυστυχώς, οι ηγεσίες της αριστεράς των κομμάτων υπονομεύουν. Πιστεύω ότι το ΚΚΕ, παραδείγματος χάρη, με τον τρόπο που λειτουργήσε τα τελευταία χρόνια, συνετέλεσε
ώστε να εδραιωθεί το καπιταλιστικό σύστημα στην Ελλάδα σε αυτή τη μορφή που είναι και ότι εμπόδισε το κίνημα να αναπτυχθεί. Δεν μου φτάνει εμένα να μαζεύονται 100 άτομα, να κάνουν γύρω-γύρω από τα πλατεία, να κουνούν λίγο τα σηματοπλέγματα, να πηγαίνουν το βράδυ να λένε 5 τάρτικα τραγούδια και να κάνουμε την υποχρέωσή μας. Ο αγώνας είναι καθημερινός, είναι ιδεολογικός και είναι συνδυσιακός κατά βάση. Δεν μπορεί να το πεις ταξικό. Ταξικό δηλαδή τι? Έχω εγώ τώρα, είμαι φτωχός, είμαι αριστερός, είμαι πλούσιος, πάω την άλλη μπάντα. Είναι ιδεολογικός ο αγώνας, δεν είναι ταξικός κατά μένα. Πιστεύω ότι την αλλαγή και την ενότητα θα τη δώσει η βάση. Η βάση όλων των αριστερών κομμάτων στην Ελλάδα θέλει την ενότητα. Την υπονομεύουν κατά έναν τρόπο οι διοικήσεις, διότι πάνε και διαλέγονται, λες και έχουν από πίσω τα στρατιωτάκια. Λοιπόν, τι προτείνω εγώ τώρα αυτή τη στιγμή, σε αυτή την κατάσταση που υπάρχει? Προτείνω να δημιουργηθεί μια άμεση κατάληψη του Πολυτεχνείου από έτσι την άμεση πλατεία, τις αριστερές, τις προοδευτικές, από τους άνεργους, τους ανθρώπους που έχουν πάρα πολλά προβλήματα και ακόμα θα επιδεινωθούν, να γίνει μια άμεση κατάληψη του Πολυτεχνείου που είναι πολύ συμβολικός χώρος, να καταλάβει και ο ελληνικός λαός ότι με αυτή την κατάληψη ζητάμε πάλι ελευθερία, διότι αυτή τη στιγμή υπάρχει χούντα. Αυτή τη στιγμή οι βουλευτές που είναι μέσα στο κοινοβούλιο δεν κάθονται κάτω από τη συνένεση του λαού. Κάθονται κάτω από τη συνένεση των ΜΑΤ και των όπλων που κουβαλάνε τα ΜΑΤ. Λοιπόν, και πιστεύω ότι πρέπει να απαιτήσουμε την άμεση παραίτηση όλων των βουλευτών που διαφωνούν με αυτή την πολιτική. Η κατάσταση δεν είναι ίδια. Δεν πάμε αυτή τη στιγμή εμείς να αλλάξουμε την κοινωνία με διαφορετικές προτάσεις ώστε να βελτιώσουμε τις συνθήκες διαβίωσής μας. Η κατάσταση έχει φτάσει σε ακραία μορφή και με ακραίους τρόπους πλέον μπορούμε να προφυλάξουμε την Ελλάδα ώστε να μην δημιουργηθεί στην Ελλάδα μια νέα γενιά ραγιάδων. Γιατί οι ραγιάδες θα φτιαχτούν. Διότι αυτή η αιχμαλωσία που μας δημιουργούν θα φτιάξει μια κοινωνία αποταγμένη που θα τους δίνουν μισό κομμάτι ψωμί την ημέρα και θα τους φυλάνε τα πόδια. Και θα τους θεωρούν και φυσιολογικά. Λοιπόν, αυτό πιστεύω εγώ είναι να ζητήσουμε την άμεση παρέτηση των βουλευτών, επαναλαμβάνω. Όσοι δεν παραιτηθούν, σημαίνει ότι συνενούν στο να συμβάλλουν στη λειτουργία αυτού του άθλιου συστήματος, γιατί δεν είναι δημοκρατία αυτό το σύστημα που έχουμε τώρα. Και να τους καταγγείλουμε ως σκοτικούς. Γιατί το κράτος αυτή τη στιγμή κρατιέται με τα όπλα. Βάζουν την αστυνομία μπροστά και διανύζουν τον κόσμο όποιος τολμήσει να διαμαρτυρηθεί. Πιστεύω ότι εμείς ως χώρος πρέπει να συμβάλλουμε κατά τα μέγιστα σε αυτή την κίνηση. Το να πηγαίνουμε στις πλατείες καλό είναι, αλλά αυτή τη στιγμή αποδείχθηκε ότι ειρηνικά και με αυτόν τον τρόπο δεν. Και θα τους αντιμετωπίσουμε με τον ίδιο τρόπο. Εάν αυτή τη στιγμή κατεβαίνουν αυτοί με τα ρόπαλα θα έχουμε κι εμείς. Εγώ δεν είμαι Χριστός που βαράνε ένα χαστούκι και γυρνάω και το αλλομάγουλο. Κατεβαίνουμε τα όπλα κι εμείς. Ακραίο είναι, ακραίο. Δεν θα πεθάνουμε εμείς για να ζήσουν αυτοί. Στο κάτω της γραφής δεν έχουμε να χάσουμε και τίποτα. Λοιπόν, αυτά έχω να προτείνω. Ευχαριστώ. Για μια σύντομη ομιλία ο κοντός ο Μάνος. Δύο λέξεις είπε. Για το δημοκρατία που είπε ο σύντροφος από την Κέρκυρα, ποτέ δεν είχαμε δημοκρατία. Και από την παλιά αθηναϊκή δημοκρατία πριν 2.500 χρόνια, μην ξεχνάτε ότι σε εκείνη τη δημοκρατία υπήρχαν δούλοι. Πάρα πολλοί δούλοι που δουλεύανε σε μόνιμη βάση. Πάμε σύντροφοι. Σύντροφοι, το χρέος, σαν προέκταση των όσων ακούστηκαν πριν, το χρέος πρέπει να θεωρείται επαχθές. Το πραγματικό χρέος είναι 100 δις, ενώ αυτοί το ανεβάζουν στα 360 δις. Χώρες που χρεοκόπησαν πρόσφατα, η Ρωσία, η Τουρκία, από τη Λατινική Αμερική, μπόρεσαν και κήρυξαν απεχθές το χρέος, δεν το πλήρωσαν, ακόμη και η ίδια η Γερμανία το 1953 θεώρησε σαν πτωχευμένη τότε χώρα το χρέος της επαχθές και βοηθήθηκε. Λοιπόν, όλα στην Ελλάδα προγραμματίστηκαν από το Παπαεβραίο, ξέρετε, το Γιώργο.
κατάφεραν και φέρανε για το δημόσιο χρέος της χώρας μας τον πρώην της Goldman Sachs, τον Χριστοδούλου. Φέρανε για την Ελστάτ τον Γεωργαντά, αυτός που είναι σήμερα υπεύθυνος για όλες τις στατιστικές δρομιές που έχει κάνει. Αυτή τη στιγμή πιστεύω ότι η Ελλάδα μπορεί να βγει από το αδιέξοδο μόνο αν θεωρήσει το χρέος επαχθές. Βγει από το ευρώ είναι η μόνη λύση. Ευχαριστώ. Ο Γιάννης ο Θεοδόρο από τη Βόητσα. Ρε Βόητσα. Είσαι Ζόγαμος στη Βόητσα, άρα είσαι Βοητσάνος. Αγαπητοί συναγωνιστές και συναγωνίστριες, φαίνεται αυτή η κεντρική επιτροπή θα αφιερωθεί ακόμα συνέχεια για το ιαμικό κίνημα. Ήταν τηλεπαθητική επικοινωνία με την ηγεσία, εγώ δεν είχα καμία πρωτοβουλία και μία ανάγκη ιδιαίτερη να εκφραστώ μέσα από αυτό το σημείο που έγραψα. Λοιπόν, λέγεται πρελούδιο επαναστατημένων. Είναι ένα είδος μνήμης, αφαιρόμενης μνήμης και ανάτασης. Το ιαμικό κίνημα την περίοδο του 1941-1945 εκπροσώπησε την ραγδαία ανάπτυξη του λαϊκού αριστερού κινήματος. Στις επόμενες περιόδους άφησε παρακαταθήκες που άντεξαν μέχρι σήμερα. Στο ισόγειο ενός παλιού σπιτιού, στο βάθος μιας λαϊκής αυλής, προς το τέρμα Ιπποκράτου στην Αθήνα, ένα απόγευμα στις 27 Σεπτέμβρη 1941, 4 άξιοι της πατρίδας, εξιωτημένοι αντιπρόσωποι κομμάτων, σε μια παράνομη και σεμνής σύντομη τελετή υπέγραψαν το ιδρυτικό του αίμα. Ο πρόεδρος δεν εκλέχθηκε. Όλοι ήσαν ισότιμοι, αδερφωμένοι, ομόφωνοι, με γνώμονα το συμφέρον της πατρίδας και του λαού ενωμένοι στη ζωή και στο θάνατο. Οι παραβρισκόμενοι άκουσαν όχι το ιδρυτικό και το υπέγραψαν. Από μέρος του Μπουκουέ, ο Λευτέρης Αποστόλου, από μέρος του Σοσιαλιστικού Κόμματος Ελλάδας, ο Χρήστος Κομενίδης, από μέρος του ΕΛΔΑ, ο Ηλίας Τσιριμόκος και από μέρος του ΆΚΕ, δηλαδή Αγροτικό Κόμμα Ελλάδας, Αποστόλου Μπογιατζής. Ο τίτλος του ΕΑΜ οφείλεται στον Χρήστο Κομενίδη και έγινε δεκτός χωρίς επιφύλαξη. Σήμερα υπάρχει μια μορφή αγώνα αντιμετώπισης με το ύπουλο αντίστοιχο τέλος των αγορών, που σκοτώνει την κοινωνία και μας οδηγεί στην κατοχική φτώχεια, στην υποδούλωση και στην ανακροταφία του Μάστεχ. Το νέο ΕΑΜ είναι η συνέχεια, είναι η φλόγα, είναι ο πυρήνας της συγκρότησης αμικού κινήματος συμπαράταξης. Είναι αναπλήρωτη πόθη των συντρόφων που έφυγαν περπατώντας πάνω στο δικό τους αιματωμένο σώμα και που ο ήλιος έδισε κατακόκκινος στα συντρίμμια της πατρίδας μας. Ο Χωμονίδης μαζί με τους συντρόφους του ξεκινάει τη συγκρότηση Κεντρικής Επιτροπής του ΕΑΜ, τον όρκο και τη σύσταση επιτροπών οργάνωσης σε όλη τη χώρα. Παράλληλα ξεκινάει ο Άρης Μελιχιώτης, πρωτοκαπετάνιος του Ελλάς. Ο Άρης είναι μια σπάνια πολιτικο-στρατηγική οντότητα που ξαφνιάζει τους θεωρητικούς τακτικής αντάρτικου αγώνα στις 19 του Γενάρη, συγκεντρώνοντας στην ελεύθερη Ελλάδα των βουνών το σύνολο της εαπικής ηγεσίας και το Μάρτιο του 1944 συγκροτείται προσωρινή Επιτροπή Εθνικής Απελευθέρωσης ΠΕΡΕΑ. Η Επιτροπή αυτή αποτελούσε την πολιτική έκφραση του ΕΑΜ την ίδια περίοδο στα μέσα Απρίλη. Ο Χρήστος Κομενίδης, ύστερα από επίπονη και γεμάτη κινδύνους πορεία, φτάνει στο μέρος του κινήματος που θα αναδειχθεί τελικά ως πρόεδρος της Δημοκρατικής Επιτροπής της ΠΕΑ Πελοποννήσου. Το τέλος του Χωμενίδη και των συντρόφων του, δραματικό το τέλος του Χωμενίδη, που πρωινοί διαβάτες στις 9 Μαΐου 1944 απολυθώνονται μπροστά στο φρικιαστικό θέαμα. 10 λεγοντόκορμοι πατριώτες, ανάμεσά τους ο Χρήστος Χωμενίδης και ο Τάκης Πετρίδης, είναι κρεμασμένοι από τα δέντρα στα ψηλά αλόνια πατρών. Η Κλητό, η γυναίκα
του Χομενίδη κρατά το σώμα του και για να μην κοπεί το κεφάλι, αυτού υπήρξε πρωτεργάτης και μάρτυρας της εθνικής ιαμικής αντίστασης. Ο Δημήτρης Λυσνός, φίλος, σύντροφος και αργότερα αδελφικός του Χρήστου Χομενίδη, πολλά έγραψε για αυτόν και για το ΕΑΜ. Ο κοινός έλεγε ότι όποιος καταπολεμάει τον εθνικό απελευθερωτικό αγώνα είναι συνεργάτης των ξένων κατακτητών θεληματικά ή αθελά. Το αστικό πολιτικό κατεστημένο συνεργάστηκε με τον κατακτητή Μαύρη Αγορά, Μαυραγορείτες, έφυγαν για το Λονδίνο και Κάιρα. Περί τα 1944 καταστέλλεται το ελληνικό στρατιωτικό κίνημα στη Λιβύη, το κίνημα αυτό με στρατιωτικούς όρους από τότε που η τοπική ελληνική ηγεσία του καεί. Σε μια μπροσούρα ο Δημήτρης Σοβινός γράφει για το νόημα και τους στόχους του ΙΑΜ. Λέει λοιπόν, διαπιστώνουμε με απλά λόγια ότι ο σημερινός αγώνας δεν μπορεί παρά να είναι πανλαϊκός, να αγκαλιάζει όλα τα στρώματα του λαού, τον εργάτη, τον διανοούμενο, τον αγρότη, και με αυτή την έννοια της πανλαϊκότητας ο αγώνας αυτός χαρακτηρίζεται εθνικός. Είναι επίσης ένας αγώνας εθνικο-απελευθερωτικός. Και μόνο αν μπορέσει να κατανοηθεί και να οργανωθεί σαν τέτοιος θα φέρει αποτελέσματα. Συμπληρώνει, όταν θα έρθει η απελευθέρωση θα αποκατασταθούν όλες οι λαϊκές ελευθερίες του λόγου, του τύπου και της συγκέντρωσης. Και έρχεται ο βαρύς χειμώνας. Τους δρόμους είναι πόνος. Και άσε τα σκυλιά να γαμνίζουν, τα άλογα θα περάσουν. Και θα αναζητήσουν καταφύγιο μακριά από τις αγορές των τεράτων και των ψυχών που πονούν. Κατά χείμωνο και οι μικροί μαθητές ενθλίβονται από τη σιρένια πτέρνα της οικονομικής ολιγαρχίας. Πείνα, τα μάτια των μικρών παιδιών, περήφανοι και αντιλιωμένοι, και μέσα σε αυτά τα μάτια αλλαργινά, τα ρίσεις πως προβάλλεται το 41, σώματα σκελετωμένα, να κρατάνε από το τσιγκέλι της ζωής τους οι μαυραγορείτες και η Μαύρη Αγορά να δείχνει τη σκιά της με τη σβάστιγα στην Ακρόπολη. Σήμερα, ύπουλα σκληρός μένεται ο οικονομικός πόλεμος, η παγκόσμια οικονομική κυριαρχία με την υπερσυσσόρευση πλούτου οδηγεί τους λαούς στη δυστυχία και στον αγροθάνατο. Τι να πρωτοκάνει η σύγχρονη αριστερά στην Ελλάδα, κυνηγώντας στόχους που μοιάζει μερικές φορές άπιαστο. Ανασφάλεια, φόβος, συναισθήματα, παραφροσύνη, την ελπίδα και το καλύτερο αύριο. Κι όμως, κάπου στο βάθος φαίνεται να περάσει στρατός των προλετάριων και η ταξιεργία των αόπλων. Μια φωνή. Θα γίνω φτερός στον άνεμο και θα βάψω κόκκινο τον ουρανό. Τον ουρανό σαν τη φωτιά. Κι όμως, η εργατική τάξη έχει τη δύναμη, τη γνώση, την τόλμη, ώστε να αντιδράσει στο οικονομικό πόλεμο που μαστίζει την ανθρωπότητα. Ο ανθρώπινος μόχθος είναι δημιουργός ζωής, ελευθερίες, παρά τη αλλαία αντίδραση των ανθρώπων. Ο συσσωρευμένος πλούτος τους θα μετατραπεί σε χρυσόσκονη, τυφλή πια θα οδηγηθούν στο νεκρικό τους σκάμα, σπρωγμένοι από